Πραγματικά το αγαπώ το σάντουιτς. Μπορώ να το τρώω κάθε μέρα για πρωινό, μεσημεριανό, βραδινό. Δεν με απασχολεί. Έχουμε ολοκένουργιο The Beat and the City και βρισκόμαστε στο Χαλάνδρη. Για την ακρίβεια είμαστε Αριστοτέλους 33 και είμαστε στο αγαπημένο Βαζάκι. Που λέει στο Βαζάκι έρχομαι αρκετά, δεν θα πω συχνά, ωστόσο κάθε φορά που έρχομαι Χαλάνδρη περνάω μια βόλτα για να τσιμπήσω το πρωινό μου, το brunch μου, το μεσημεριανό μου, ανάλογα τα κέφια και τη διάθεση, διότι έχει υπέροχα πραγματικά vegan πιάτα. Η κουζίνα του γενικότερα είναι plant-based και θα βρεις ούτως ή άλλως πολλά vegan πιάτα, τα οποία πραγματικά είναι όλα ένα και ένα. Αυτό που θα λέγαμε ότι χαρακτηρίζει το Βαζάκι είναι το γεγονός ότι έχουν πολύ healthy πιάτα, ωστόσο είναι πάρα πολύ νόστιμα. Περνάει και ένα αυτοκίνητο να μας χαλάσει λιγάκι τον ήχο, δεν πειράζει. Τι? Έλα εδώ. Έλα εδώ ρε. Το Βαζάκι που λες άνοιξε τις... Απίστευτο. Κλαίω λίγο. Το Βαζάκι που λες άνοιξε τις πόρτες του το Σεπτέμβριο του 2014. Ωστόσο, επειδή κατά πάσα πιθανότητα δεν θα καταφέρουμε να ολοκληρώσουμε όλο αυτό που θέλουμε να πούμε, πάμε καλύτερα μέσα να τα πούμε, ώστε να έχουμε και την ησυχία μας. Και με ένα μαγικό τρόπο βρεθήκαμε μέσα εν τέλει, μιας και έξω δεν καταφέραμε να σταυρώσουμε λέξη από το αυτοκίνητο που περνούσανε. Δεν πειράζει. Όπως έλεγα, είμαστε στο Βαζάκι. Λοιπόν, το Βαζάκι άνοιξε τις πόρτες του το Σεπτέμβριο του 2014 και από τότε σερβίρει healthy, αλλά πάρα πολύ νόστιμο φαγητό. Το οποίο πρόσεξε να δεις τώρα τι γίνεται. Καταρχάς, οι πρώτες τους ύλες είναι βιολογικές και δεύτερον, η επεξεργασία που κάνουν στις πρώτες ύλες ώστε να βγουν τα πιάτα είναι όσο δυνατόν μικρότερη γίνεται, ώστε τα πιάτα να διατηρούν όλα τα θρεπτικά συστατικά και επίσης να είναι πάρα πολύ νόστιμα. Έχω δοκιμάσει αρκετά πιάτα εδώ πέρα στο Βαζάκι, ωστόσο σήμερα θα σας δείξω τα πιο αγαπημένα μου, αυτά που συνήθως παίρνω όταν έρχομαι, όπως ας πούμε το τέμπε σάντουιτς, το οποίο το λατρεύω και όσες φορές θα περάσω από Χαλάνδρη και θα κάνω μια στάση στο Βαζάκι, θα πάρω το τέμπε σάντουιτς, το οποίο πραγματικά είναι υπέροχο. Εν τω μεταξύ να το πούμε και αυτό, ότι στο Βαζάκι θα βρείτε και το αθλητικό μενού, ένα μενού το οποίο δημιουργήθηκε σε συνεργασία με την Amino Animo, την εταιρεία τη γνωστή με τις πρωτεΐνες, τις οργανικές πρωτεΐνες με τις οποίες έχουμε κάνει συνταγούλες, βασικά κάνουμε συνταγούλες και γενικά την αγαπάμε πάρα πολύ. Θα δείξουμε και κάνα δύο πιάτα από το αθλητικό μενού, έτσι για να πάρετε μια γεύση και επίσης θα δείτε και τα υπόλοιπα αγαπημένα μου πιάτα. Πάμε να δούμε. Το κινητό συνεχίζει και χτυπάει, όπως πάντα. Το βάζω στο αθόρυβο. Λοιπόν, και ξεκινάμε με το πρώτο πιάτο, το οποίο είναι από το μενού της Amino Animo. Είναι το Power Mix Vanilla Bowl, το οποίο στην ουσία είναι μια mousse από μπανάνα, μήλο και αβοκάντο. Φαίνεται πάρα πολύ λαχταριστό και έχει βασικά ένα topping από φρούτα, αμύγδαλα και κακάο nips. Κάτσε να το δείξω κιόλας. Αυτό εδώ πέρα. Το οποίο είναι και full στην πρωτεΐνη και στην ενέργεια, έτσι τονώνει πάρα πολύ καλά. Έχει την πρωτεΐνη Power Mix με γεύση βανίλα της Amino Animo, οπότε είναι γενικά ένα super θρεπτικό γεύμα από μόνο του. Αν κάνουμε το κοινή μας. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Καταρχάς έχει υπέροχη υφή, είναι πολύ κρεμόδες, πάρα πολύ ωραίο και φρουτένιο. Καταλαβαίνεις και την μπανάνα, καταλαβαίνεις και το μήλο, καταλαβαίνεις και το αβοκάντο. Έχεις και την έτσι διακρατική γεύση της βανίλιας από την Power Mix, οπότε είναι ένα σούπερ γεύμα. Έχεις και το μιλαράκι, έχεις το crunchy στοιχείο από το μήλο και τα αμύγδαλα πάνω και τα κακάο nips, το οποίο προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ. Το επόμενο πιάτο που θα σου δείξω είναι το δικό μου αγαπημένο που κάθε φορά που έρχομαι στο Βαζάκι παίρνω. Είναι το τέμπε σάντουιτς, το οποίο καταρχάς να σου πω ότι έχει ψωμί ολικής από φυσικό προζύμι, 12 ώρες ορίμανσης. Αντιλαμβάνεσαι ότι τρως ένα πάρα πολύ ωραίο ψωμί. Έχει χειροποίητο τέμπε, μέχρι και η μαγιονέζα που έχει μέσα είναι χειροποίητη από κάσιους. Οπότε γενικά όλα χειροποίητα. Ακόμα και η πίκλα που έχει μέσα στο αγκουράκι είναι και αυτή χειροποίητη. Γενικά είναι ένα σούπερ, πάρα πολύ νόστιμο, πάρα πολύ θρεπτικό. Το αγαπώ πάρα πολύ. Επίσης, επειδή που δεν το ξέρεις, το τέμπε είναι πραγματικά ένα εξαιρετικό προϊόν. Είναι από φασόλια σόγιας, τα οποία έχουν περάσει από μια διαδικασία ζύμωσης. Είναι πάρα πολύ θρεπτικό, είναι full στην πρωτεΐνη και πάρα πολύ healthy. Οπότε αξίζει πραγματικά να το δοκιμάσεις. Πραγματικά το αγαπώ εγώ,
Μπορώ να το τρώω κάθε μέρα για πρωινό, μεσημεριανό, βραδινό. Δεν πας πολύ. Και πάμε τώρα και στο επόμενο πιάτο, ένα αγαπημένο μου μπέργκερ. Είναι αυτό εδώ πέρα, δες εδώ πέρα, ομορφιά. Είναι το Brooklyn Burger, το οποίο θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι μια εκδοχή από ένα cheeseburger. Φτιάχνεται από μαύρα φασόλια και μανιτάρια σιτάκι. Είναι πάρα πολύ νόστιμο, είναι πάρα πολύ ζουμερό. Είναι πραγματικά τέλειο. Επιβάλλεται να το δοκιμάσεις όταν θα έρθεις. Θα μου επιτρέψει τώρα να γίνω λίγο χάλια, αλλά δεν πειράζει, το μπέργκερ έτσι τρώγεται. Παίζει να είναι από τα πιο ωραία vegan burger που θα δοκιμάσεις. Είναι ένα όνειρο. Αν το ξέρω να σου πω ότι συνοδεύεται και από πατάτες, λίγο πατάτα και φρέσκη πατάτα. Οπότε έχεις ένα πλήρες γεύμα. Έχουν γίνει τελείως χάλια. Οκ, δεν πειράζει. Και λίγη σαλατούλα. Αν δεν ξέρω να σου το είπα, το ψωμάκι είναι χωριάτικο, είναι σούπερ. Νομίζω πως μαζί να το έχω μετά. Βίντεο θα κάνουμε σήμερα. Ξεκάθαρα. Και πάμε και στο χυμό, ο οποίος είναι με πατζάρι, πορτοκάλι, λεμόνι και τζίντζερ. Και έχει και πρωτεΐνη αμυγδάλου από την άμυνο άλυμο, ο οποίος μεταξύ είναι τέλειος, επειδή έχει και το πατζάρι, έχει την πρωτεΐνη, είναι τέλειος για μετά την προπόνηση. Θα το βρείτε και αυτό στο αθλητικό μενού από την άμυνο άλυμο. Είναι και πάρα πολύ γευστικός, είναι και πάρα πολύ γλυσσερός. Να πούμε επίσης ότι η χυμή που θα βρεις στο βαζάκι είναι cold pressed, δηλαδή είναι ψυχρής έκθλιψης. Αυτό σημαίνει ότι διατηρούν όλα τους τα θρεπτικά συστατικά, οπότε θα σε τονώσουν πάρα πολύ καλά και θα σε γεμίσουν και ενέργεια. Ένα άλλο στοιχείο που θα σε κερδίσει στο βαζάκι είναι σίγουρα ο χώρος του, ο οποίος είναι πάρα πολύ ζεστός, είναι πάρα πολύ φιλόξενος. Μπορείς να ράξεις με την ησυχία σου, με το λάπτοπ σου, να κάνεις τη δουλίτσα σου. Όταν ο καιρός είναι καλός, επιβάλλεται να κάτσεις και πίσω στην αυλή που έχει, που πραγματικά είναι υπέροχη. Οπότε την επόμενη φορά που θα βρεθείς στο Καλάνδρι, μην ξεχάσεις να περάσεις μια βόλτα από το βαζάκι, Αριστοτέλους 33, όπως είπαμε, για να απολαύσεις ένα λαχταριστό και πάρα πολύ healthy πρωινό, brunch ή και μεσημεριανό. Αυτό ήταν ένα ακόμη The Beat and the City και μέχρι την επόμενη φορά να περνάς καλά. Τα λέμε.